σε ένα ακόμη βιντεάκι στο κανάλι. Πώς μου είστε, τι μου κάνετε? Την προηγούμενη εβδομάδα δεν είχαμε βίντεο γιατί ήμουν άρρωστη και ακόμα είμαι δυστυχώς. Νομίζω ακούγεται λίγο και στη φωνή μου. Παιδιά, είμαι μια εβδομάδα άρρωστη και δεν καλυτερεύω για κανένα λόγο. Δεν ξέρω τι γίνεται, δεν πίνω πολυβιταμίνες, σούπες, τσάι, τα πάντα όλα. Ο οργανισμός μου δεν μπορεί να συνέλθει δυστυχώς. Η αλήθεια είναι ότι και η δουλειά δεν βοηθάει, γιατί είμαι συνέχεια στη δουλειά. Μετά από 6 μέρες, φανταστείτε, είχα σήμερα ρεπό και πήγαινα 6 μέρες στη δουλειά με 10. Τα 10 με έχουν εξαντλήσει πάρα πολύ. Δεν μου ανεβαίνει ο πυρετός για να πω ότι έχω πυρετό. Απλά είχα 10 που νομίζω ξέρετε περισσότερο ότι τα 10 είναι 3 χειρότερο από το να έχεις πυρετό, αλλά δεν πειράζει. Είπα λοιπόν να ανοίξω την κάμερα, μιας που έχω να σας δείξω αυτές τις μέρες μερικά πραγματάκια. Η Ραφαέλα έχει γενέθλια αύριο και έχουμε κανονίσει να πάμε να φάμε σε ένα πολύ ωραίο μαγαζί οικογενειακά, και την επόμενη μέρα θα κάνουμε και το πάρτι στο σπίτι που θα έρθει και ο κόσμος. Οπότε αυτά, είπα να ανοίξω το βίντεο να σας δείξω και το δωράκι που της πήρα. Μισό λεπτό να το φέρω και να σας το δείξω. Λοιπόν, της έχω πάρει κάτι από Swarovski. Ήταν κάτι που ήθελα να της πάρω από πέρυσι, ένα δαχτυλίδι που είχα δει, αλλά εν τέλει με κέρδισε ένα άλλο. Οπότε είπα να της πάρω φέτος αυτό, μιας που μου είχε μπει στο μάτι. Και γενικά εγώ είμαι από τα άτομα που πάντα πριν πάρω κάτι σε κάποιον θα το ρωτήσω αν έχει κάτι στο μυαλό του που χρειάζεται και θέλει να του το πάρω. Έτσι και ρώτησα και τη Ραφαέλα, οπότε μου είπε ότι θέλει ένα δαχτυλίδι και λέω τέλεια, εδώ είμαστε. Της είχα αφήσει και κάποιες επιλογές και εκείνη διάλεξε αυτό που ούτως ή άλλως θα έπαιρνα, οπότε πάμε να κάνουμε και το unboxing. Νομίζω δεν μπορείτε να το δείτε και λίγο καλύτερα, αλλά θα το δείτε και πάνω στη Ραφαέλα εννοείται. Οπότε εγώ θα σας αφήσω για σήμερα και θα τα πούμε αύριο, όπου θα ετοιμαζόμαστε έτσι για να βγούμε σε αυτό το υπέροχο μαγαζί. Και ελπίζω να είμαι πραγματικά καλύτερα, γιατί δεν ήθελα για κανένα λόγο φυσικά τώρα που έχει γενέθλια η Ραφαέλα να είμαι άρρωστη. Αλλά τι να κάνουμε, προκύπτουν και αυτά. Ελπίζω να είμαι καλύτερα και θα το πούμε αύριο. Λοιπόν, έχει έρθει η ώρα, πρέπει να ετοιμαστώ, έχω λιγότερο από μισή ώρα, δεν ξέρω αν προλαβαίνω. Δεν σε έχω όλη την ώρα μαζί μου, γενικά το δέρμα μου έχει βγάλει άπειρα σπυράκια, δεν ξέρω γιατί, επειδή είμαι άρρωστη, ορμονικά δεν ξέρω. Ευτυχώς τη Δευτέρα όμως έχω δερματολόγο και πάω να ετοιμαστώ γρήγορα, γιατί πρέπει να πάρουμε τη Ραφαέλα, η κράτησή μας είναι στις 7. Οπότε πάμε να δούμε τι θα κάνουμε, ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Έχω αγχωθεί για κάποιο λόγο. Ενώ δεν χρειάζεται φυσικά, αλλά με ξέρετε. Γενικά το δέρμα μου νιώθω ότι είναι full αφυδατωμένο. Και το κακό είναι ότι ό,τι και να βάλω, πετάω σπυράκια. Οπότε θέλω πραγματικά να πάω στον δερματολόγο να δω τι θα μου πει. Γιατί παλαιότερα είχα ξαναπάει σε έναν δερματολόγο, ο οποίος δεν μου είχε κάνει τίποτα, δεν μου είχε πει τίποτα, απλά μου είχε πάρει τα λεφτά μου. Επειδή και η Ραφαέλα είχε πάει σε αυτή τη δερματολόγο που θα πάω, μου είχε πει ότι είναι πάρα πολύ καλή, γιατί βοήθησε πάρα πολύ στο δέρμα της. Οπότε πραγματικά να δω τι θα μου πει. Μου έχει τελειώσει και το concealer, πρέπει να πάω να πάρω. Νομίζω θα κάνω κάτι πολύ απλό. Μιας που θα βάλω φούστα που θα είναι λίγο grande. Ούτως ή άλλως μου αρέσει το πιο φυσικό αποτέλεσμα πάντα, δηλαδή προσπαθώ να κάνω όσο πιο φυσικό αποτέλεσμα γίνεται. Λοιπόν, έχω τελειώσει με τα μάτια, αλλά θα σας το δείξω και σε καλύτερο φωτισμό. Πραγματικά το κάνω πολύ γρήγορα, δεν ξέρω πώς και το έπαθα, και τώρα βάζω σε ένα σπούλι λίγη λάκ για να φτιάξω λίγο τα φρύδια μου. Γιατί γενικά με την κόλλα έχω παρατηρήσει ότι αφήνει πολλά ασπράκια. Και έχω δοκιμάσει 2-3 διαφορετικά και πάλι μου αφήνει, δεν ξέρω γιατί. Τώρα θα βάλω αυτό εδώ, ουσιαστικά είναι skin tint, και για όσους έχουν έτσι ξηρό δέρμα όπως εγώ, είναι τέλειο γιατί σου κάνει πολύ glow το δέρμα σου και γενικά έχει μέτρια κάλυψη, να ξέρετε, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Γενικά εμένα δεν μου αρέσει το μάτι αποτέλεσμα, γιατί φαίνεται λίγο κάπως βαρύ στο πρόσωπό μου και δεν μου αρέσει αυτό, οπότε επιλέγω συνήθως κάτι τέτοιο, CC cream, BB cream, κάτι. Νομίζω και για την ηλικία μου δηλαδή είναι λίγο καλύτερο από το να βάλω make-up
και να επιβαρύνω τόσο πολύ πια την επιδερμίδα μου. Έτσι κι αλλιώς είμαι και μια κοπέλα που δεν βάφεται και τόσο πολύ συχνά. Οπότε για μένα αυτό είναι το τέλειο. Θα βάλω και λίγο μπρόντζερ. Τώρα μιας που έχει φύγει λίγο το καλοκαίρι και δεν μου έχει μείνει τόσο χρώμα. Γενικά δεν παίρνω σχεδόν καθόλου χρώμα στο πρόσωπο. Οπότε θα βάλω λίγο από αυτό για να μου δώσει λίγο χρώμα. Και επειδή ήμουν και άρρωστη, μη φαίνεται το πρόσωπό μου πολύ άσπρο. Και πάμε στα χείλη τώρα. Έχω βάλει λίγο μολύβι, το έχω κάνει λίγο overline. Και απλά θα πάρω το χέρι μου και θα κάνω αυτό λίγο να το σβήσω. Και συνήθως για κραγιόν βάζω αυτό εδώ που δεν έχω ιδέα τι εταιρεία είναι. Ουσιαστικά είναι αυτό το πράσινο που νομίζω όλοι κάποια στιγμή θέλαμε ένα τέτοιο κραγιόν που ουσιαστικά με το που ακουμπήσεις το δέρμα σου παίρνει ένα δικό του χρώμα. Οκ. Συνήθως βάζω αυτό γιατί μου φαίνεται πάρα πολύ φυσικό. Αυτά νομίζω με το μακιγιάζ. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε με τα μαλλιά γιατί δεν έχω ιδέα. Αρχικά θα λύσω τα κοτσιδάκια που έχω κάνει. Έχουν βγει αρκετά ωραία. Λοιπόν, το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό. Έχει βγει πολύ ωραίο. Αλλά σκέφτομαι μήπως θα πιάσω λίγο κάπως για να μην με ενοχλούνε. Δεν ξέρω, θα δω. Πίσω έτσι και βλέπουμε. Πάω να ντυθώ γιατί δεν προλαβαίνω. Το μακιγιάζ μου είναι αυτό, είναι πολύ φυσικό όπως σας είπα. Έχω βάλει και αυτή εδώ τη φούστα λίγο κάπως πουλια, έτσι, φάση πολύ τραλαλά. Αλλά έχω βάλει από κάτω σνίκερ για να το ρίξω λίγο. Και πάμε να πάρουμε τη Ραφαέλα. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα και τα κοσμήματά μου. Κάτσε να βρω λίγο κάπου καλό φωτισμό. Λοιπόν, τα σκουλαρίκια μου είναι από Shein. Γενικά το Shein έχει πάρα πολύ ωραία κοσμήματα. Αρκεί γενικά να βλέπετε και λίγο τα σχόλια. Και εγώ συνήθως επιλέγω να είναι ανοξίδωτο ατσάλι. Μετά έχω βάλει το ρολόι μου. Αυτές οι καρδούλες στο βραχιόλι είναι πάλι από Shein. Και το άλλο είναι handmade ουσιαστικά. Έχω γράψει κάτι από μέσα. Και το δαχτυλίδι αυτό μου το έχει πάρει η μαμά μου από την Αθήνα από ένα μικρό μαγαζάκι. Πολύ όμορφο. Πήραμε μία σαλάτα με αποξηραμένα φρούτα, σκορδόψωμο, λιγκουίνι με σολομό, μία καρμπονάρα, αρνί κότσου που είχε διάφορους πουρέδες και ψαρονεύρι. Τα φαγητά ήταν αρκετά μεγάλα σε ποσότητα και πολύ νόστιμα. Όπου να είναι σχολάω, σήμερα είναι η δεύτερη μέρα των γενεθλίων. Χθες περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε σήμερα είναι να πάμε να πάρουμε τα τελευταία πραγματάκια για το πάρτι. Γιατί το απόγευμα, νομίζω κατά τις 7 θα έρθουν και οι καλεσμένοι. Λοιπόν, έχω αρχίσει να ετοιμάζομαι. Κλασικά αργοπορημένη. Το κρύωμα δεν λέει να μου φύγει. Βασικά το μπούκομα μου έχει μείνει πλέον μπούκομα. Δεν λέει να μου φύγει προφανώς. Κλασικά έχω μισή ώρα στη διάθεσή μου και σήμερα νομίζω θέλω να βάλω λίγο περισσότερο χρώμα στο μακιγιάζ μου, θα δω πώς θα το κάνω. Γιατί και θα σας το δείξω στο τέλος πώς θα βγει. Και σκέφτομαι σήμερα να βάλω ένα φόρεμα με γκρι μαύρο που έχει ανοιχτή πλάτη, αλλά επειδή έχει και λίγο κακό καιρό, είναι λίγο κάπως μουντός, οπότε νομίζω θα έχει και λίγο κρύο, δεν ξέρω αν κάτσουμε μέσα ή έξω. Προφανώς και θα βάλω κάτι από πάνω. Πάω να κάνω γρήγορα το μακιγιάζ μου και θα σας το δείξω. Λοιπόν, μαλλί, μακιγιάζ έτοιμο. Θα σας τα δείξω και καλύτερα έξω που θα έχω καλύτερο φωτισμό. Και πάω να ντυθώ γρήγορα γιατί έχω μόνο 10 λεπτά. Λοιπόν, είμαι έτοιμη και πάμε να βάψουμε και τη Ραφαέλα. Να σας δείξω και το outfit μου, μιας που δεν σας το δείξα πριν.
Και από κάτω έχω βάλει sneakers για να το κάνω λίγο πιο casual, γιατί εντάξει σπίτι είμαστε. Και πάμε να δούμε και τη Ραφαέλα. Γεια σας! Ήρθα να τη βάψω. Να σου πούμε και χρόνια πολλά. Δεν στα είπαμε χθες. Στην κάμερα όχι, ναι. Στην κάμερα δεν στα είπαμε. Χρόνια πολλά. Γίνεται 21. Έβαψε και το μαλλί. Για όσους θυμούνται ήταν έτσι λίγο πιο... κόκκινο ξεβαμμένο. Ναι, ξεβαμμένο. Πιο παλιά ένα ροζ. Τώρα τα έβαψε ένα λίγο κάπως μελιτζανί. Ναι. Ό,τι βγήκε, ό,τι βλέπετε. Ωραία, τι θες να κάνουμε σήμερα? Εντάξει, γενικά δεν υπάρχουμε πάρα πολύ. Κάτι απλό, Ναι. Λοιπόν, και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Έχουμε κάνει κάτι πολύ υγιεινό, πολύ ανάλαφρο. Θα σας δείξουμε έξω το τελικό αποτέλεσμα. Τέλεια. Κάνουμε τώρα και το outfit of the day της Ραφαέλας. Κάτι άλλο? Δεν περιμένεις να βγει. Περιμένω τον νόμο. Όλοι να λένε να μία σοφός. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή, πατήστε το κουδουνάκι να σε ειδοποιήσω όταν ανεβάζω καινούργιο βίντεο. Ακολουθήστε με στο TikTok και στο Instagram και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!